1946. Ναι, ναι. Η δράση του οπλαρχηγού Παρασκευά Παπαπέτρου στην Επανάσταση του 1821. Διερωτάται ο Λόγιος Αρχογράφος Αναστάσιος Καρλάτος Βυζάντιος στο λόγο του 25 Μαρτίου που εκφωνήθηκε στο Σύλλογο Βύρων το 1875 αν οι ιδρυτές της φιλικής εταιρείας ήσαν γίγαντες ή υπερφυλή όντα. Και απαντά, όχι, ήσαν 3-4 απόλεμοι έμποροι κατοικούντες εις τα σακτά της κυθικής χώρας. Αλλά η εράντινα νύχτα, επί τα σκεφαλάς των ανθρώπων τούτων, κατέβει ως πυρήνη γλώσσα το πνεύμα εκείνο του Θεού, όπερα ρεζίτη τους εκλεκτούς του εντός των ερήμων και μεταξύ των ταπεινών της γης, και οι νύπιοι ντρώθησαν. Οι άγνωσοι ελάλησαν γλώσσαν, αποπνέουσαν μένος πυρός εθωμένιο. Οι άτομοι ιτένισαν τον Γολιάθ κατά πρόσωπο. Ενώ ο Σπυρίδων Λαύρος, στο έργο του Λόγοι και Άρθρα το 1902, με τρόπο ηχηρό, ακριβή και παραστατικό συμπληρώνει «Του τιού του μεγάλου και ενιαίου ελληνισμού την εξέγερση, παρασκεύασεν η δουλεία. Του τιού του μεγάλου και ενιαίου ελληνισμού την Ανάσταση επεχείρησε ο Μέγας Αγών. Οι παιδες μετεβλήθησαν εις μαχητάς, οι γυναίκες εις άντρας, οι άντρες εις λέοντας, οι διδάσκαλοι εις στρατιώτας, οι καλόγεροι και οι ιεράρχοι εις μαρτύρους. Ο δε Νίκος Καζαντζάκης σε μια ομιλία του στο BBC το 1946 είχε πει «Η πιο στοιχειώδης λογική αντιστάθηκε στην Άγια τούτη παραφροσύνη. Πώς μια φούκτα άνθρωποι ξερμάτωτοι, πεινασμένοι, ανοργάνωτοι, μέσα σε μια Ευρώπη λυσαλαία, αντιδραστική, μπορούσαν να σηκώσουν κεφάλι και να ελπίσουν ελευθερία». Η Επανάσταση του 1821 εξεράγει στην πλέον ακατάλληλη και δύσκολη περίοδο σε ό,τι αφορά τις συγκυρίες και τις ισορροπίες στην Ευρώπη εκείνη την εποχή. Η Ιερά Συμμαχία, νικήτρια των Ναπολεόντιων πολέμων, είχε ακριβώς αυτή την αποστολή. Να αποτρέπει δηλαδή τις εξεγέρσεις και να καταπνίγει τις όποιες επαναστάσεις ελάμπαναν χώρα στον ευρωπαϊκό χώρο. Αυτή η πολιτική είχε και ένα θετικό αποτέλεσμα για τους Έλληνες. Χειραφετημένοι από ξένες επιρροές, αντίθετα με τις μέχρι τότε εξεγέρσεις των προηγουμένων ετών, όπου ο ρόλος της Ρωσίας ήταν καθοριστικός στην υποκίνηση και την ενίσχυσή τους, κατάφεραν να επαναστατήσουν και να πετύχουν αυτό που έμοιαζε αδύνατο. Γεγονός που στις μέρες μας φτάνει δύο περίπου αιώνες μετά σε μεταφυσική διάσταση, ενώ οι ίδιοι αγωνιστές εκφράστηκαν με απλότητα, λιτότητα και σεμνότητα. Να κατανικήσουν από τις πρώτες μέρες και από τις πρώτες μάχες την Οθωμανική Αυτοκρατορία, να προκαλέσουν κύμα συμπάθεια στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες υπέρ του αγώνα και εν τέλει να αντιστρέψουν το διεθνές κλίμα υπέρ της επαναστάσεως. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821, πέρα από τους απλούς Έλληνες αγωνιστές που έδωσαν τη ζωή τους για να αναγεννηθεί το έθνος των Ελλήνων από την τέφρα του, είχε και τους μεγάλους πρωταγωνιστές, τις κορυφαίες προσωπικότητες που πλέον αποτελούν παντοτινούς φάρους αγωνιστικότητας και θάρρους των Ελλήνων. Κορυφαίος όλων, ο αρχιστράτηγος του απελευθερωτικού αγώνα, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, αγνός και ευφυής πολέμαχος, μπήκε στο πάνθεο των Ελλήνων ηρών, ο καλός Θεός της Ελλάδος τον έστειλε εκεί που το έθνος τον χρειαζόταν, τη στιγμή που τον χρειαζόταν. Όμως, ποιοι ήτανε οι όχι και τόσο γνωστοί λησμονημένοι στις μέρες μας αγωνιστές
που πλαισίωσαν τις προσωπικότητες αυτές στον απελευθερωτικό αγώνα. Πώς είναι ο Έλληνες συμπεριλαμβανομένων και τινών ιστορικών γνωρίζουν για τον οπλαρχηγό Παρασκευά Παπαπέτρου, και όμως πρόκειται για το φλογερό αγωνιστή που άφησε την ευκατάστατη οικογένειά του και με τα παλικάρια του μαζί με τον αδερφό του και τους γαμπρούς του κίνησε να κατακτήσει με την Ανδρεία του δάφνες δόξης στα βουνά της ιδιαίτερης πατρίδας του στη Κορτινία. Ο Παρασκευάς Παπαπέτρου γεννήθηκε το έτος 1794 στο χωριό Βάθλια Κορτινίας. Πήρε γυναίκα του την κόρη του Σπύρου Ηλιόπουλου, τη Βασιλική. Ο πατέρας του, ο ιερέας Παπαπέτρος, επωνομαζόμενος Τσαούσης, πλούσιος άρχοντας και προεστός, πρόκριτος της Γορτινίας, άνθρωπος με μεγάλη επιρροή στην περιοχή του, απέκτησε ακόμη ένα γιο, το Γιώργη, και δύο κόρες. Τη Βασιλική, που την πάντρεψε με το Σπύριο Αναγνωστόπουλο, είχε λονιάρι, και τη Μαρία που πάντρεψε με το Φαρσί από τη Στρέζοβα. Ο Παρασκευάς λοιπόν, πρωτότοκος γιος του παπά Τσαούση, που ονομάστηκε κατά την εθνική του δράση Τσαουσάκος, που σήμαινε γιος του Τσαούση, κατά την παιδική του ηλικία έμαθε τα κοινά τότε καλούμενα γράμματα από το Μαγουλιανίτη δάσκαλο Αγάπιο, κατόπιν διδάχτη από το Βιτινέο Παρθένιο και άλλους διδάσκοντες τα ελληνικά γράμματα δασκάλους. Επειδή όμως ήταν εκφύσεως πολύ ζωηρός, ευερέθιστος και γενικά σκληρού χαρακτήρα, ο πατέρας του, φοβούμενος μήπως από τις καθημερινές του φιλονικίες και έρηδες με τους συνομιλίκους του, ολισθήσει σε παραπτώματα και διωχθεί και τιμωρηθεί από τις τουρκικές αρχές, αποφάσισε να τον απομακρύνει από την κατοικία του. Να τον στείλει στη Ρωσία, που μετά την Πελοποννησιακή Επανάσταση του 1769 συνήθιζαν να φεύγουν πολλοί Πελοποννήσιοι νέοι για τη Ρωσία για ανέβρεση καλύτερης τύχης. Το 1813 ο έμπορος της Βεσσαραβίας Μαργιολόπουλος, παρακληθείς από τον Παπαπέτρο, πήρε μαζί του με πολλούς άλλους Πελοποννήσιους νέους και τον Παρασκευά και τους ετακτοποίησε σε διάφορα καταστήματα να εργαστούν. Εκεί, ο Παρασκευάς σε ηλικία 19 ετών έμαθε ότι είχε ιδρυθεί η Εταιρεία των Φιλικών, που είχε σκοπό την προπαρασκευή της Ελληνικής Επαναστάσεως και ότι πολλοί Έλληνες εμειούνται στα μυστήριά της. Ζωηρός και ζηλωτής της ελευθερίας όπως ήταν, ανεχώρησε για την Οδυσσό, όπου γνωρίστηκε με φιλικούς Έλληνες Πελοποννήσιους και κυρίως με τον μεγαλέμπορο της Οδυσσού Αμβρόσιο, όπου εμοιήθηκε στα μυστήρια της Φιλικής Εταιρείας. Με μυστική διαταγή των αδελφών της Φιλικής Εταιρείας επέστρεψε στην Ελλάδα με σκοπό να συμβάλλει στην προπαρασκευή της Επαναστάσεως, εκτελώντας σχετικές εντολές που ελάμβανε, όπως προκύπτει και από την ακόλουθη προσωπική επιστολή του Αλέξανδρου Υψηλάντη προς το Φιλικό Παρασκευά. Ευγενέστατε άρχοντε Παρασκευά, χαίρετε. Ο καιρός των μεγάλων ελπίδων μας έφτασε. Η ώρα εγγίζει, καθήν έκαστος ενθυμούμενος τας ενόρκους υποσχέσεις του, πρέπει με ευπίδια να τρέξει εις εκτέλεση των ιερών χρεών του. Μακάρι όσοι ευρεθώς είναι έτοιμοι όταν η προσκλητική σάλπιξη της πατρίδος ηχήσει. Στέφανοι αμάραντοι τους προσμένουσι, τα ονόματα αυτών αθάνατα θέλουσι διαμείνει και οι επόμενοι αιώνες θέλουσι τους αναφέρει ως σωτήρας του ελληνικού γένους. Ας μιμηθόμεν λοιπόν τους ενδόξους ημών προπάτορας, ας απορρίψομεν πάσαν εχθροπάθειαν και μνησικακία και αγκαλιαστόμεν με αγάπην αδελφικήν την Ομόνια. Ναι, αδελφέ αγαπητέ, την Ομόνια ας αγκαλιαστόμεν. Αυτή είναι η ψυχή της ευδαιμονίας πάσης κοινωνίας. Αυτή μόνη δύναται και ημάς να σώσει, χωρίς δε αυτήν όλοι οι άλλοι αγώνες μας θέλουσιν είστε μάταιοι και περιττοί.
Κοιτάξατε τους λαμπρούς προπάτορά σας, Αριστίδην και Θεμιστοκλή. Κοιτάξατε τούτους τους ελευθερωτάς της Ελλάδος, τους άλλοτε αντιζήλους, τι έκαναν, όταν οι πατρίς των επαπειλή το αποτελείαν φθοράν. Ναι, αδελφέ, ο αυτός και μεγαλύτερος ακόμη κίνδυνος επαπειλεί και σήμερα την φίλη πατρίδα μας. Ο επικείμενος αγών θέλει αποφασίσει υπέρ της σωτηρίας ή του ολέθρου της Ελλάδος. Εάν λοιπόν θέλουμε να σωθούμε, εάν θέλουμε να είδουμε την πατρίδα μας ελευθέραν από τα σατήμους αλήσους, ας ενισχύσουμε αλλήλους με αδελφική αγάπη και ειλικρίνεια, λέγοντας τους σωτηριώδεις εκείνους του Αριστίδου λόγους. Θεμίστοκλες, ας αφήσουμε κατά μέρος την ματέαν και παιδαριώδη ημών έφραν και ας αρχίσουμε να άλλη καλήν και σωτήριον φιλονικίαν αμιλόμενοι προς αλλήλους υπέρ της σωτηρίας της Ελλάδος. Σήμεν εξουσιάζων και στρατηγών, εγώ δε υπακούων και συμβουλεύω. Εν Οδυσσό, την 30 Σεπτεμβρίου 1820, Αλέξανδρος Υψηλάντης. Με την επιρροή της οικογένειάς του ο Παρασκευάς στην περιοχή και την οικονομική επάρκεια του πατέρα του, με την προσωπική του ακτινοβολία, την παλικαριά του, συνεπικουρούμενος και από τους συγγενείς του, τους γαμπρούς του και τους μεμιλημένους στη φιλική εταιρεία συναγωνιστές, συνέβαλε σπουδαία και αποτελεσματικά στο ξεσηκωμό της Γορτινίας κατά των τουρκικών αρχών, διαθέτων και πολεμικό πύργο. Μεμιλημένος στη φιλική εταιρεία και αποφασιστικός και ριψοκίνδυνος που ήταν, στρατολόγησε, όπλησε με καρδιοφύλια και γιαταγάνια, ενώ ανέλαβε με δικά του χρήματα και μέσα τη διατροφή των οικογενειών των παλικαριών που τον ακολουθούσαν, εκδιώκοντας αρχικά τις τουρκικές αρχές από την περιοχή του. Για μια από τις πρώτες συμπλοκές, σχετική αναφορά γίνεται και στην ιστοριολογραφική έκδοση της καθηγήτριας φιλολογίας Δήμητρας Παπαπαναγιώτου, καθώς και του καθηγητού θεολογίας Θεοδόρου Μαρακού, για τη μάχη στο κακό λαγκάδι Βάθλιας, όπου διέλυσαν και σκόρπισαν το απόσπασμα του Μουλούμπαση, γεγονός που αναφέρει και το δημοτικό τραγούδι. «Καλά ήσουν Μουλούμπαση μέσα στο μοναστήρι και γλέντακες και τάπινες με τον Αλή Φαρμάκη. Τι γύρευες, τι χάλευες στις Βάθλιας τα κονάκια που κίνα σκέρια ελληνικά, παιδιά του Παπαπέτρου». Στην ορεινή Αρκαδία βρισκόταν το επίκεντρο της Επαναστάσεως από την αδούλωτη ελληνική ψυχή. Με την εκαθάριση της περιοχής του και τη συμπτύξεως των τουρκικών αρχών στην Τριπολιτσά, συνεργαζόμενος στενά με όλους εκείνους που εκκινήθηκαν πρώτοι στα όπλα, όχι μόνο τους Γορτίνιους οπλαρχηγούς, τον Βαχλαίο Χρήστο Βαχλιώτη, τους Διβρισιώτες γαμπρούς του και άλλους, τον Πρωτοβαζενίτια Σιμακόπουλο, τους Βελιμαχίτες Αποσκίτες και Καραλίδες, τους Στασινόπουλους του Βυζικίου, τους Δραχιώτες Καπογιανέους και λοιπούς καπεταναίους που αναφέρονται εκτενέστερα στα απομνημονεύματα του Φωτάκου, του Φώτη Χρυσανθόπουλου, γραμματέα και ιστορικού, υπασπιστού του Κολοκοτρώνη, αλλά και με τους καλαβριτινούς καπεταναίους Σωτήρη Χαραλάμπη, Θεοχαρόπουλο, Σουλιώτη, που εξουσίαζαν τα τμήματα Καστάνας και Χασίο, τους Πετιμεζέους, τους Ζαΐμιδες, επίσης με τον Νασιμάκη Φωτίλα, που είχε επιρροή στην περιοχή Λιβαρτζίου, ανέβηκε με τα παλικάρια του στα Αρκαδικά βουνά και πολέμησε μαζί με τους λοιπούς αρχηγούς των Αρκαδικών όπλων στο πλευρό των Δελιγιάννη, Κολοκοτρώνη, Λαπούτα και άλλων, χωρίς καμία ανάπαυλα, σε όλες τις μάχες, στη μάχη του Πουσίου, στη μάχη του Λάλα, στη μάχη των Τρικόρφων, της μάχης της Γράνας, του Βαλτεσίου, Αλωνίστενας, Δερβενακίων, στην πολιορκία της Τριπολιτσάς, πολιορκία του Μεσολογίου και σε πολλές άλλες, μέχρι που στον Αβαρίνο γράφτηκε ο ένδοξος επίλογος της Επαναστάσεως του Έθνους και έλαμψε ο ήλιος της Ελευθερίας. Το νεοσύστατο ελληνικό κράτος, έναντι των δαπανών που είχε διαθέσει για τον εξοπλισμό των παλικαριών του και τη διατροφή των οικογενειών τους,
κατά τη διάρκεια του αγώνα, του παρεχώρησε 60 στρέμματα ποτιστικά και διάφορες άλλες ξυλικές εκτάσεις στη Γορδινία, ως και διάφορα προνόμια φορολογίας, όπως η δεκάτη κτλ. Οι αγώνες και η εθνική δράση του οπλαρχηγού Παρασκευά Παπαπέτρου από τους προ και τις επαναστάσεως του 21 χρόνους είναι και ιστορικά βεβαιωμένα. Εκτός του ταφείου, τίτλος μεταβιβάσεως των ψηφλικίων και των προνομίων, που αναφέρονται λεπτομερώς οι λόγοι μεταβιβάσεως, αναφέρονται και σε όλες τις εκδόσεις των αγωνιστών του 21 και στα απομνημονεύματά τους. Κανέλος Δελιγιάννης, δεύτερος τόμος, περιγραφή των αξιωματικών, Παραμεριάς, Φωτάκος, Βίη Πελοποννησίων Ανδρών, Κανδυλώρος. Τάκη Κανδυλώρου, η Γορτινία, τόμος πρώτος, ιστορία από τον αρχαιωτά των χρόνων μέχρι τον καθημάς. Εν Πάτρις, τυπογραφείων Ανδρέου Πασχά, 1898. Η παράδοση διατηρεί το θρύλο ότι είχε το τίμιο ξύλο, διότι ενώ εμάχετο πάντοτε ακάλυπτος και η φουστανέλα του ήταν διάτριπη από τα βλήματα, δεν είχε ποτέ τραυματιστεί. Με το υπαριθμόν 704, 3 Νοεμβρίου 1824, προβούλευμα εκτελεστικού, αναφορά Υπουργείου Πολέμου, συνέλευση βουλευτικού, πρακτικά, αναφορικά με προαγωγές Γορτινίων στρατιωτικών, προάγεται στο βαθμό του υποχιλιάρχου. Είναι από τα αρχεία της ελληνικής παλιγενεσίας της Βουλής των Ελλήνων. Παπα Ευστάθιος Λαγκαδινός αντιστράτηγος, Γεώργιος Καντοβαζενίτης αντιστράτηγος, Γεώργιος Φιλεόπουλος Λαγκαδινός χιλίαρχος, Θεοδωράκης Καντοβαζενίτης χιλίαρχος, Γιαννάκης Καραλής υποχιλίαρχος, Αργύρης Αποσκήτης υποχιλίαρχος, Παρασκευάς Παπαπέτρου υποχιλίαρχος, Χρήστος Βαθιώτης ταξίαρχος κτλ. Ακολουθούν 5 ταξίαρχοι, 10 εκατόνταρχοι και καμιά δεκαπενταριά θετικόταρχοι. Προφανώς οι βαθμοί ήταν ονομαστικοί, αναφέρει υποσημείωση, δεν ανταποκρίνονται σε πραγματικές στρατιωτικές δυνάμεις. Τον Ιούνιο του 1839 του απονέμεται το Αργυρούν Αριστείο Εξαιρέτων Πράξεων μετά από αίτησή του, σύμφωνα με τα οριζόμενα στο σχετικό διάταγμα του βασιλιά Όθωμα. Ο εγγονός του, Γεώργιος, δικηγόρος Πύργου, εξελέγει το 1910 και καθεξής βουλευτής Αρκαδίας επί Δημητρακοπούλου, υπήρξε άψογος ως πολιτικός και άριστος ποινικολόγος. Επέλεξα ως επίλογο το σχόλιο ενός ευπατρίδη της εποχής μας σχετικά με τη σπήλωση και υπονόμευση του 21. Γράφει ο ιστορικός Αράντος Καργάκος στο έργο του «Η Ελληνική Επανάσταση του 1821». Παρατηρώ ότι κατά τα τελευταία χρόνια επιβάλλεται εντέχνως ένας περιορισμός του 21, ως σαν να είναι ένα απλό περιστατικό μιας ιστορικής περίοδου που μόλις τολμούν οι κρατικοί, τα εισαγωγικά του συγγραφέα, ιστορικοί μας, να ονομάσουν νεοελληνική, πάλι εισαγωγικά του. Πολλοί μάλιστα θα ήσαν ευτυχείς αν το 21 μπορούσε να θεωρηθεί ως μια απλή πτυχή της Οθωμανικής ιστορίας. Και συνεχίζει ο Σαράντος Καργάκος. Κάποιοι, όταν δεν μπορούν να φτάσουν ψηλά, προσπαθούν να κατεβάσουν τους υψηλούς του χθες στα χαμηλά, προσπαθώντας να εξαλείψουν ό,τι μπορεί να λέγεται έθνος και εθνικό, την εθνική ιστορία, το εθνικό φρόνημα, την εθνική πολιτική της ανεξαρτησίας. Υπάρχουν σχολικά βιβλία για το 21, όπου οι αναφερόμενοι αγωνιστές δεν ξεπερνούν τη σύνδεση μιας καλαθοσφαιρικής ομάδας. Και σαν να μην έφτανε αυτό, κατά καιρούς από απίθανους καλάμους γράφονται άρθρα και αρτρίδια αμφισβητικά του τύπου. Για ποια επανάσταση μιλάτε? Και παρουσιάζεται ο 8ετής πολυέμακτος εκείνος αγώνας
άλλοτε σαν αντασία και άλλοτε σαν στάση. Ως προς τούτο, οι καλοί καλαμογράφοι εναρμονίζουν τον Μωραΐτη που έζησε στην Πελοπόννησο κατά την περίοδο των Ορδοθικών 1769-1770. Βλέπουμε λοιπόν τον Τούρκο συγγραφέα να αποκαλεί τον ξεσηκωμό του 1769 επανάσταση, ιχτυλάδο, που δεν κάνουν οι Οσμανοί χρονικογράφοι και ιστορικοί για τη μεγάλη ελληνική επανάσταση του 1821, την οποία αποκαλούν υποτιμητικά στάση, ισιγιάννη. Όπως άλλωστε συνεχίζουν να τη χαρακτηρίζουν μέχρι σήμερα και οι πιο προοδευτικοί ιστορικοί ή σχολιαστές μας. Και καταλήγει ο Σαράντος Καργάτος. Κατανοούμε τη στάση των Τούρκων ιστορικών, αλλά πώς να γίνει κατανοητή η στάση κάποιων δικών μας εξυγχρονιστών ιστορικών απέναντι στις παλιότερες ιστορικές μορφές. Και όμως, είναι απλό. Αυτοί οι αποκαλούμενοι από κάποιους προοδευτικούς ως εθνικιστές, οι λόγοι δηλαδή, οι πολιτικοί και οι αγωνιστές του 21, δημιούργησαν ένα εθνικό κράτος που αποτέλεσε την αφετηρία σχηματισμού και άλλων εθνικών κρατών. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αναφέρθηκε στους προγόνους, όπως κατάλαβα, στον Προπέτρο, συγκεκριμένοματι Τσαούσης, που σημαίνει κατά τα αλβανικά λοχίας. Άρα είχατε αλβανική καταγωγή εσείς. Βλέπω στη συζήτησή σου ότι λες για τη Ρωσία, ότι ήταν η βοήθεια εκείνη της εποχής από τη Ρωσία, δεν υπήρχε Αμερική στην Ευρώπη. Τα άλλα κράτη δεν ήταν ικανά να βοηθήσουν την Ελλάδα, αλλά μόνο με τα λόγια. Ο Κολοκοτρώνης, ο Υψηλάντης και άλλοι που ήρθαν ως αξιωματούχοι υπηρετούσαν στο Ρώσικο στρατό, ήταν αυτοί που μεγαλούργησαν με